Η συγκεκριμένη ερώτηση, όπως και εσείς αναφέρετε κύριε Πρόεδρε, αφορά τις απολύσεις στην εταιρεία Αρμός Προκάτ στη Λάρισα, η οποία προχώρησε τον Οκτώβρη και τον Δεκέμβρη διαδοχικά σε 6 συν 6 σύνολο 12 απολύσεις εργαζομένων, επικαλούμενη τη μείωση εργασιών ή τέλος πάντων την αναδουλειά. Γεγονός όμως που δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, αφού και το ίδιο διάστημα, αλλά και τώρα, αλλά και εκείνο το διάστημα και το προηγούμενο, οι εργαζόμενοι δουλεύανε κυριολεκτικά ασταμάτητα και μάλιστα κάποια πόστα και Σάββατο, ενώ η ίδια η εταιρεία τα τελευταία χρόνια παρουσιάζει αύξηση τζίρου. Ενδεικτικά αναφέρουμε στην ερώτηση και κάποια στοιχεία για το 20. Για το 21 με αύξηση του τζίρου το 21 κατά 51%, το 22 11% αντίστοιχα, αλλά και η εταιρεία έχει προχωρήσει και σε μια σειρά επενδύσεων στο εξωτερικό, αλλά και σε έργα τα οποία έχει αναλάβει εδώ στην Αθήνα στο μετρό. Έργα κόστος 30 εκατομμυρίων ευρώ. Όπως και να το δούμε λοιπόν, μιλάμε για μια εταιρεία η οποία δεν έχει προβλήματα, να το πω έτσι, είτε τζίρου είτε αναδουλειάς, αλλά ποιοι είναι οι λόγοι, όπως καταγγέλνουν φυσικά και οι ίδιοι οι εργαζόμενοι, τα σωματεία, τα συνδικάτα. Η εταιρεία αποφάσισε να απολύσει συγκεκριμένα αυτούς τους εργαζόμενους, διότι ήταν πρωτοπόροι εργαζόμενοι που μπήκαν μπροστά όλο το προηγούμενο διάστημα για να πάρθουν μέτρα ασφάλειας στην εργασία τους, στο εργοστάσιο, το πιο στοιχειώδες. Και απόδειξη αποτελεί ότι οι απολύσεις περιλαμβάνουν και αγωνιστές συνδικαλιστές που πρωτοστάτησαν, όπως τα μέλη της διοίκησης του Σωματείου Μετάλλου, με ένα από αυτά τα μέλη να είναι και μέλος της διοίκησης του Εργατικού Κέντρου της Λάρισας. Συνεπώς τα ερωτήματα, κύριε Πρόεδρε, στον κύριο Υπουργό, στο Υπουργείο, είναι τι μέτρα προτίθεται να πάρει το Υπουργείο, η κυβέρνηση κατ' επέκταση, ώστε να ανακληθούν οι απολύσεις στην Αρμός Προκάτ, να επιστρέψουν στην εργασία τους οι εργαζόμενοι και να προστατευτεί η συνδικαλιστική δράση, και δεύτερον, να πάρθουν όλα τα απαραίτητα μέτρα για τη διασφάλιση της υγιεινής και ασφάλειας στον χώρο εργασίας των εργαζομένων, στο συγκεκριμένο εργοστάσιο. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Θα απαντήσει ο Υφυπουργός Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλειας, ο κύριος Βασίλειος Πανάκης. Παρακαλώ, κύριε Υπουργέ. Αγαπητέ κύριε συνάδελφε, καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω για την ερώτησή σας, η οποία είναι πολύ αναλυτική και συγκεκριμένη. Επειδή όμως αναφέρατε ως λόγο απόλυσης εργαζομένων από την εταιρεία τη συνδικαλιστική τους δραστηριότητα, επισημαίνω ότι η συνδικαλιστική ελευθερία αποτελεί ένα συνταγματικός κατοχυρωμένο δικαίωμα των εργαζομένων, άρθρο 23, παράγραφος 1 του Συντάγματος, και περαιτέρω η ανεμπόδιστη άσκηση διασφαλίζεται και στα άρθρα 14 και 16 του 1264 του 82, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, και όπως ισχύει και μετά τις τελευταίες τροποποιήσεις που έφερε ο νόμος 4808 του 21 στο άρθρο 14, το γνωρίζετε πολύ καλά, που έφερε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Στις διατάξεις δε αυτές προβλέπεται ότι παρακόλληση του δικαιώματος αυτού από τον εργοδότη ή εκπρόσωπό του ή οποιοδήποτε τρίτο επιβάλλονται στο πρόσωπο αυτό κυρίως, είναι ξεκάθαρη νομοθεσία. Η αρμοδιότητα δε για την επίβλεψη και τον έλεγχο της εφαρμογής της εργατικής νομοθεσίας ανήκει στην ανεξάρτητη αρχή της επιθεώρησης εργασίας. Πάμε τώρα στο τι λέει η επιθεώρηση εργασίας. Σύμφωνα με την επίσημη ενημέρωση της ανεξάρτητης αρχής επιθεώρησης εργασίας, η εταιρεία που αναφέρατε απασχολεί σήμερα 172 εργαζομένους. Σύμφωνα με το πληροφοριακό σύστημα Εργάνη, η εταιρεία από τον Οκτώβριο του 2023 έως και σήμερα προέβη στην καταγγελία συμβάσεων εργασίας 15 εργαζομένων. 5 τον Οκτώβριο, 1 τον Νοέμβριο, 6 τον Δεκέμβριο, 3 τον Ιανουάριο. Από αυτούς τους εργαζομένους, ένας μόνο απολυμμένος εργαζόμενος διαμαρτυρήθηκε ότι η απόλυσή του είναι άκυρη, ισχυριζόμενος ότι αυτή οφείλεται στη συνδικαλιστική του δραστηριότητα και για το λόγο αυτό προσέφυγε, όπως είχε και το δικαίωμα,
στην αρμόδια τοπική υπηρεσία της επιθεώρησης εργασίας, ώστε μέσα από τη διαδικασία επίλυσης εργατικών διαφορών να αναγνωριστεί η ακυρότητα της απόλυσής του. Για την περίπτωση αυτή, η εταιρεία μία μέρα μετά υπέβαλε στο πληροφοριακό σύστημα Εργάνη εξώδικη καταγγελία της σύμβασης εργασίας για λόγους που αφορούν στην οικονομοτεχνική αναδιάρθρωση της επιχείρησης. Η διαφορά συζητήθηκε στις 9 Ιανουαρίου του 2024, δηλαδή προχθές. Τα μέρη συμφώνησαν να δοθεί ολιγοήμερη αναβολή για την εξέλιξη της συζήτησης και την ερχόμενη Δευτέρα στις 15 Ιανουαρίου, σε λίγες μέρες δηλαδή, προκειμένου θα υπάρχει αναβολή προκειμένου να βρεθεί συμβιβαστική λύση σχετικά με την άμεση επαναπρόσληψη του εργαζομένου και τον τερματισμό της διένεξης μεταξύ εργαζομένου και επιχείρησης. Επισημαίνω ότι κανένας άλλος εργαζόμενος από όσους αναφέρατε στην ερώτησή σας και η σύμβαση έληξε με απόφαση της εταιρείας δεν διαμαρτυρήθηκε επισήμως και δεν προσέφυγε στο τμήμα επιθεώρησης εργασιακών σχέσεων Λάρισας. Παρακαλώ, κύριε Αντιπρόεδρε, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, άκουσα τον Υπουργό. Κοιτάξτε, ότι εκκρεμεί αυτό, ότι έγινε όλη αυτή η διαδικασία μέσω της τριμερούς που έγινε συνάντησης που είχαν την προηγούμενη Τρίτη. Υπήρξε αναβολή για ένα ακριβώς άτομο. Το θέμα είναι οι υπόλοιποι 11 γιατί απολύθηκαν. Και κοιτάξτε τώρα, εδώ είναι ξεκάθαρο. Το ίδιο εργαζόμενοι το καταγγέλουν. Θα σας καταθέσω φυσικά και στο τέλος και ένα ψήφισμα δεκάδων συνδικάτων και σωματείων στην περιοχή, στη Λάρισα και όχι μόνο, σε απόλυτη Θεσσαλία, στα πλαίσια της αλληλεγγύης αλλά και της απέτησης των λοιπόν συνδικάτων, όλων των εργαζομένων, αφενός μεν καταγγέλνουν την εταιρεία για τις μεθοδεύσεις αυτές, για τις απολύσεις γίνεται λόγος, και φυσικά ζητούν να πάρθουν πίσω οι απολύσεις και να επιστρέψουν οι εργαζόμενοι στις δουλειές τους. Και εδώ τώρα η εργοδοσία είναι ξεκάθαρο. Και νομίζω ότι και αυτό πρέπει να το έχετε πληροφορηθεί. Ότι προχώρησε στην απόλυση εργαζομένων που πρωτοστάτησαν. Μπήκαν μπροστά, αν θέλετε, όλο το προηγούμενο διάστημα προκειμένου να παρθούν όλα τα μέτρα ασφάλειας στο εργοστάσιο. Και βέβαια, μαζί με αυτά που αναφέρονται στην ερώτηση και αναφέρθηκα και εγώ στην πρωτολογία μου, σε ό,τι αφορά δηλαδή τα κέρδη της εταιρείας τα τελευταία χρόνια, τις επενδύσεις και πάει λέγοντας, τους τζίρους που κάνει. Λοιπόν, τι κάνει η εταιρεία αυτή τη στιγμή? Προσπαθεί να επιτύχει το μέγιστο δυνατό κέρδος και φυσικά προς αυτή την κατεύθυνση παίρνει τα απαραίτητα, συσσαγωγικά βάζω τη λέξη, μέτρα για να μην μπει τίποτα εμπόδιο σε αυτή την κατεύθυνση. Και τέτοιο μέτρο είναι και οι απολύσεις. Αφού η εντατικοποίηση ήδη χτυπάει κόκκινο και θα χτυπήσει κόκκινο ακόμα πιο πολύ το επόμενο διάστημα, προκειμένου τι, να βγάζει περισσότερα κέρδη με λιγότερους εργαζόμενους. Και φυσικά δεν τους ενδιαφέρει για το αν θα τραυματιστεί κάποιος από τους εργάτες, αφού. Και αυτό νομίζω πρέπει να το έχετε πληροφορηθεί. Τα εργατικά ατυχήματα στο συγκεκριμένο χώρο δουλειάς είναι σχεδόν καθημερινό φαινόμενο. Βέβαια δεν παίρνουν την αντίστοιχη ή την ανάλογη έκταση γιατί θεωρούνται μικρά ατυχήματα. Μέχρι, κύριε Υπουργέ, να γίνουν τα μεγάλα, όπως συνέβη το Μάιο του 2018 με την εργοδοτική δολοφονία όπως την χαρακτηρίζουν οι εργαζόμενοι στο συγκεκριμένο εργοστάσιο, με το θάνατο δηλαδή εργαζόμενο την ώρα της δουλειάς. Άρα λοιπόν, από την άλλη λοιπόν, όποιος πρωτοστατεί, όποιος δεν κάθεται καλά, όποιος ζητάει και απαιτεί μέτρα ασφάλειας στους χώρους δουλειάς, γιατί αυτό ήταν η αιτία, η βασική, μία από τις βασικές αιτίες, αλλά και συγχρόνως όποιος απαιτεί συλλογικές συμβάσεις εργασίας και μισθούς που να ανταποκρίνονται στις σύγχρονες ανάγκες, θεωρείται από την εργοδοσία επικίνδυνος. Και γι' αυτό θέλει να απαλλαγεί από τους εργάτες πρωτοπόρους, που διεκδίκουν και σε αυτή την κατεύθυνση, επιτρέψτε μου. Έχετε φροντίσει όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά να είναι λυμμένα τα χέρια των εργοδοτών. Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ. Έχετε ψηφίσει ένα απέραντο αντεργατικό νομικό πλωστάσιο για να κάνουν ό,τι θέλουν οι εργοδότες χωρίς να δίνουν λόγο σε κανέναν. Και φυσικά το μόνο σίγουρο είναι πως οι εργαζόμενοι ό,τι έχουν καταφέρει, ό,τι έχουν κατακτήσει, το έχουν καταφέρει μέσα από το συλλογικό, τον οργανωμένο αγώνα τους,
Και αυτόν ακριβώς τον αγώνα και αυτές τις διεκδικήσεις και αυτή τη συλλογικότητα του αγώνα προσπαθεί να χτυπήσει η εργοδοσία, όχι μόνο συγκεκριμένη, και γενικότερα. Θέλει ο καθένας να κοιτάζει την πάρτη του, το τομάρι του από τους εργαζόμενους, να διαπραγματεύεται μόνος του, γιατί ξέρει πολύ καλά τη δύναμη του οργανωμένου και συλλογικού αγώνα. Γι' αυτό και, κύριε Υπουργέ, η εργοδοσία διαδίδει ψεύδι και προσπαθεί με κάθε δυνατό τρόπο να ξεμπερδέψει με όσους παλεύουν για να είναι οργανωμένοι οι εργάτες. Γι' αυτό δεν θέλει στα πόδια τους τα συνδικάτα, όπως επίσης και τον συλλογικό, αν θέλετε, στην περιοχή εκφραστή των συνδικάτων, σε δευτεροβάθμιο επίπεδο, το εργατικό κέντρο της Λάρισσας. Λοιπόν, εμείς ζητούμε να ανακληθούν οι απολύσεις, να επιστρέψουν όλοι οι εργαζόμενοι στη δουλειά τους. Με βάση αυτά που αναφέρομαι και στην ερώτηση, με βάση αυτό που καταγγέλνουν και διεκδικούν και οι ίδιοι οι εργαζόμενοι, θα σας καταθέσω φυσικά, όπως προείπα, και το σχετικό ψήφισμα συμπαράστασης, αλληλεγγύης, καταγγελίας για τις συγκεκριμένες απολύσεις, αλλά και την απέτηση και άλλων δεκάδων συνδικάτων και σωματείων να επιστρέψουν αυτοί οι απολυμμένοι εργαζόμενοι στη δουλειά τους. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εμείς ευχαριστούμε. Παρακαλώ, κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Κύριε συνάδελφε, έχω διαβάσει με μεγάλη προσοχή σειρά προς σειρά το ψήφισμα το οποίο αναφέρατε στη δευτερολογία σας. Και θέλω να σας πω το εξής, ότι η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη βρίσκεται σήμερα σε μία άλλη κατάσταση που επικρατεί και υπάρχει στην αγορά εργασίας εξαιτίας μιας συγκεκριμένης, στοχευμένης και πετυχημένης πολιτικής και κυρίως οικονομικής πολιτικής. Σήμερα το μεγάλο μας στοίχημα είναι η μείωση των κενών θέσεων εργασίας. Να θυμίσω δε στο σώμα ότι για πρώτη φορά μετά από 2 δεκαετίες η ανεργία έχει πέσει κάτω από το 10% και σήμερα είμαστε στη θέση να μιλάμε για ανεργία της τάξης του 9,4%. Όσον αφορά τη διασφάλιση, την εξασφάλιση των κεκτημένων δικαιωμάτων των εργαζομένων που κατοχυρώνονται από το Σύνταγμα, από την νομοθεσία, νομίζω ότι σας απάντησα στο πρώτο σκέλος της απάντησής μου. Επιτρέψτε μου όμως, κύριε συνάδελφε, να σας πω ότι η ανεξάρτητη αρχή της επιθεώρησης εργασίας, πέρα από τους τακτικούς ελέγχους που διενεργεί σε όλους τους κλάδους της οικονομικής μας δραστηριότητας, ανταποκρίνεται πάντα στο 100% σε κάθε καταγγελία και ερευνά κάθε ατύχημα. Σε ό,τι αφορά την επιχείρηση που αναφέρεται και σύμφωνα με τα επίσημα και συγκεκριμένα δεδομένα της επιθεώρησης εργασίας, κατά την τελευταία πενταετία, κύριε συνάδελφε, δηλαδή από το 2018 έως και το 2023, έχουν διενεργηθεί συνολικά 30, επαναλαμβάνω, 30 έλεγχοι. 22 έλεγχοι από το Τμήμα Επιθεώρησης Ασφάλειας και Υγείας στην εργασία Λάρισσας και 8 από το Τμήμα Συντονισμού Επιθεώρησης Ασφάλειας και Υγείας στην εργασία Θεσσαλίας Στερεάς Ελλάδας. Στην εταιρεία δε που αναφέρεται, έχουν γίνει συνολικά 5 εργατικά ατυχήματα κατά τα 5-7 χρόνια. 2 σοβαρά, 2 ελαφριά και δυστυχώς 1 θανατηφόρο. Τα οποία διερευνήθηκαν όμως. Συντάχθηκαν σχετικές εκθέσεις αυτοψίας. Στάλθηκαν όλες αυτές οι εκθέσεις στις αρμόδιες εισαγγελικές αρχές. Επιπλέον, κατά το ίδιο χρονικό διάστημα, έχουν υποβληθεί 3 μηνυτήριες αναφορές και έχουν επιβληθεί 6 πρόστιμα συνολικού ύψους 42.451 ευρώ. Κύριε συνάδελφε, κορυφαία προτεραιότητα, όπως σας έχω ξαναπεί, της κυβέρνησης είναι η υγεία, η ασφάλεια των εργαζομένων στον χώρο της εργασίας. Θέλουμε ο εργαζόμενος να νιώθει ασφαλής, αλλά και να είναι ασφαλής. Απόδειξη αυτού είναι ότι η υγεία και η ασφάλεια στην εργασία έχει ανατεθεί ως αποκλειστική αρμοδιότητα σε έναν μόνο υφυπουργό για πρώτη φορά. Στο πλαίσιο αυτό, στο Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης λαμβάνουμε όλα τα απαραίτητα θεσμικά μέτρα για τη διαρκή αναβάθμιση των συνθηκών εργασίας. Έχουμε προσκαλέσει σε ανοιχτό και διαρκή κοινωνικό διάλογο εργαζόμενους και εργοδότες, ώστε να συγκεντρωθούν κατά το δυνατόν όλες οι υφιστάμενες αδυναμίες
στους χώρους της εργασίας. Να καταγραφούν προτάσεις συγκεκριμένες και να προχωρήσουμε στην αναμόρφωση, στον εξυγχρονισμό του θεσμικού πλαισίου για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία.